Τι λέει ρε, να σου πω. Έμαθες για το Στέφανος τι κάνει? Καλά είναι ρε, εντάξει όμορφα είναι και αυτός χαλαρά. Πηγαίνει κούνιες, ξέρω εγώ. Πάει και για κούνι το παιδί και γυναίκα, όλα για καλά. κούνιες. Βγαίνει και καμιά εκδρομούλα, νομίζω είχε πάει στη Λούτσα αν δεν κάνω λάθος. Είχε πάει Λούτσα. Η Λούτσα είναι πάρα πολύ. Νομίζω είχε πάει και στο Διαμάντι για μπανάκι. Στο Διαμάντι δεν το ξέρω, εγώ δεν έχω τόσο φτασμένα πράγματα, δεν ξέρω. Αλλά πρέπει να είναι ωραία. Ο Νίκος Μαλάκα δεν ήρθε γιατί δεν μπορούσε να πάρει σκύλο. Γιατί πήρε σκύλο και δεν μπορούσε να έρθει. Εντάξει, ο σκύλος είναι ωραίο πράγμα. Μαλάκα, το πηγαίνεις βόλτα. Είναι ο μαγνήτης άλλος. Εντάξει. Χαλαρά μου ρε. Χαλαρά, δεν έχασε κάτι πιστεύω. Καλά, όχι. Καλά, όχι, το προτιμούσα και εγώ να είχα πάρει ένα σκύλο. Εντάξει, καλά είναι. Εντάξει. Παντρεμένος, ο άλλος με παιδί, γαμό, όχι, να μην μπορεί να έρθει, εντάξει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν έχασε και κάτι, δηλαδή, παρανοϊκό, εντάξει. Εγώ χίλιες φορές να ξεσκάτιζα το σκυλί τώρα, μέσα στο σπίτι, τώρα, εντάξει, πολύ και πολύ καλύτερα. Και το βράδυ, εντάξει, ούλτερα, έτσι. Τώρα, λεπτομέρειες. Το βράδυ ούλτερα, 3 μέρες, έτσι. Χαλαρά, Αλλαγία. Χάλια, πολύ χάλια, ρε. Χάλια. Καλύτερα Αθήνα, ρε. 1000 φορές. Κάτω Αθήνα. Ρε, ήθελα να πάω αυτή τη βδομάδα όπως και τίποτε στη Σιμοπούλου. Μου έχει λείψει. Ναι, ρε, για γλυφάδα, για καφέ, ρε. Μου έχει λείψει πάρα πολύ, ρε. Τα τελευταία 18 χρόνια πηγαίνω, αλλά μαλάκα δεν τη χορταίνω με τίποτα. Πραγματικά. Έχω